Και αγαπητοί φίλοι, ξεκινάμε και πάλι εδώ κοντά στα No Limits, παρέα μαζί με τον Χρήστο Καρίδη. Χρήση, είναι χάρη μου που σε έχω κοντά μου και ο αγώνας έχει ξεκινήσει. Χάρηκα πολύ, Γιώργο. Και πάμε στη δράση. Να είσαι καλά. Καλώς ήρθες στην όμορφη Κέρκυρα να δούμε τα παιδιά μας. Και πάμε λοιπόν καυτός αγώνας, ανερχόμενα αστέρια και βέβαια από την μία πλευρά έχουμε στην κόκκινη γωνία τον Κίσεν. Ο Κίσεν είναι αθλητής του Αθανασόπουλου που έχει ξεκινήσει και επιθετικά. Από την άλλη βέβαια έχουμε τον Παπαδόπουλο, τον Καβαλιώτη, του Σοκράτη Καραΐτη. Έχει ξεκινήσει γερά ο αγώνας, δεν είναι καν ανιχνευτικός και με πρώτα τυπήματα έτσι να ανοίξουν τις κάτω των άλλων. Είναι και οι δύο νέοι αθλητές, όπως βλέπεις Γιώργο, με πολύ ψυχή. Έτσι, νέα παιδιά. Πάει να και ψυχραιμία. Καλά, ανταποδίδει με low kick ο μικρός Παπαδόπουλος. 3 γύροι, κανονισμοί K1, με low kick βέβαια. Έρχονται και δύο από μεγάλα ονόματα, έχουν δύο φοβεροί προπονητές. Βέβαια, οι γωνιές τους είναι μοναδικές. Έχουμε τον ομοσπονδιακό προπονητή ακριβώς, τον Κώστα Αθανασόπουλο, της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Kickboxing. Και την άλλη τον ιστορικό Καραΐτη. Ένα μικρό γλίστριμα, δεν έγινε τίποτα. Πανέμπειρος ο Στέλιος Θοδωρίδης, ο διαιτητής μας. Πανταχού. Ένα πολύ ωραίο low kick, ένα ανταποδίδει όμως ο Καβαλιώτης Παπαδόπουλος και αυτός από μια μεγάλη σχολή του Σοκράτη του Καραΐτη. Με όλους τους μεγάλους πρωταθλητές, Καρανικολή, Σοφοκλέος, προπονητής και συγγωνία του Πάρη του Βασιλικού. Πολύ ωραίος ο Χίσεν. Πάρα πολύ ωραία. Τελικά ο γύρος κυλάει έτσι προσεκτικά τους δύο. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα ωραίο κροσέ του Παπαδόπουλου και με ένα δεξί low. Προσπαθεί ο Χίσεν να φέρει πάλι την ισορροπία. Ένα ωραίο εσωτερικό low από τον Χίσεν. Διαλύει πολύ ωραία χτυπήματα ο Παπαδόπουλος. Πολύ ωραίο low και ξανά. Πολύ δυνατά δύο low από τον Παπαδόπουλο. Πάρα πολύ Παπαδόπουλος. Κρίση είναι δυνατά παιδιά, αθλητές οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλο μέλλον. Βέβαια από τη μία πλευρά βλέπει το. Πολύ ωραίο αγκιστρωτό και ο τέλος του πρώτου γύρου. Πάρα πολύ ωραίος πρώτος γύρος, Γιώργο. Χαίρομαι που βλέπω νέους αθλητές εδώ στη ψυχή. Επιστρέφουμε λοιπόν στον αγώνα και πάλι Κρίς. Αναγνωστικός ήταν ο πρώτος ο γύρος, αλλά ο δεύτερος πιστεύω ότι θα είναι καυτός. Πάρα πολύ ωραία. Ξεκινάει και ο Χίσεν ο Παπαδόπουλος. Δεν είναι δυνατά παιδιά στο δεύτερο γύρο. 17 χρόνων ο Παπαδόπουλος. Νομίζω ότι ο πρώτος γύρος κύλησε υπέρ του. Σφιχτός και κλειστός ο Χίσεν. Καλός αθλητής. Έχει και τους αγώνες, έχει 8 αγώνες με 5 νίκες, 22 χρονών. Δεν ανοίγει εύκολα ο Χίσεν. Πάρα πολύ ωραίο το Χίσεν, ανταποδίδει με ένα ωραίο λόγο ο Παπαδόπουλος. Πάρα πολύ ωραίος ο Στέλιος, ο μικρός ο Στέλιος. Και ξανά πάλι, εδώ και οι δύο έχουν από low, ξανά δεύτερο και τρίτο. Διαβάζουν πολύ όμορφα και οι δύο παίχτες, επιλέγουν τα χτυπήματά τους. Πολύ ωραία, πάρα πολύ δράση, ανερχόμενα αστέρια. Αυτούς να τους θυμάσαι, Chris. Σίγουρα. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε και το διάδοχο. Είναι ήδη οι δύο οι οποίοι είναι οι μνηστήρες από τους συνολικά 6 μνηστήρες για τον διάδοχο του No Limits. Πολύ ωραία, πήγε κάποιον αέριο Χίσεν, το κατέβασε βέβαια. Πολύ ωραίο low, τίποτα άλλο, υπέρ του ο βαθμός του low, το σημείο. Πολύ καλό. Γλίστριμα είναι και μικρή αποφύγη όταν έφυγε. Πάρα πολύ ωραία, απεκά με κροσέ. 2 σημεία. Μπράβο στο Χίσεν, έχει ανέβει, έχει αναβάσει την απόδοση. Και άλλο ένα στο σώμα, πολύ καλό. Στον αέρα πιάνει αέρα με λάκτισμα ο Παπαδόπουλος. Φαίνεται και πιο έμπειρος ο Χίσεν. Το βλέπει που φαίνεται που ισορροπεί και τον αγώνα πλέον σε αυτό το δεύτερο γύρο. Είναι λίγο στατικός σε αυτόν τον γύρο ο μικρός Στέλιος Παπαδόπουλος. Ο Χίσεν σε αυτό το γύρο ναι, τον έχει πιέσει με τις απαντήσεις του, πολύ καλές απαντήσεις. Έχει τσιμπήσει καλούς πόντους σε καθαρά σημεία. Είναι και πιο έμπειρος. 3 είναι μόνο οι αγώνες του
Στέλιου Παπαδόπουλου. Πολύ ωραίο ένα αέριο, ανταποδίδει Πολύ ο ωραίο Χίσεν low του Χίσεν. με low. Ξανά κι άλλο. Και ένα εσωτερικό, ανταποδίδει ο Στέλιος Παπαδόπουλος. Πολύ ωραίο μάτς. Κρίς, έτσι είναι οι αθλητές, αυτά είναι τα αστέρια. Από αυτούς θα βγει και ο μεγάλο διάδοχο. Αυτό είναι εδώ, είναι το μέλλον. Και σίγουρα από εδώ, πολύ ωραίο γυριστή. Δεύτερη προσπάθεια. Έτοιμοι λοιπόν για τον τρίτο γύρο και τον τελευταίο βεβαίως. Τα γάντια ανταποδίδουν ο ένας τον άλλον οι αθλητές και ξεκινάει με επίθεση κατά μέτωπο από τον Χίσεν. Αυτός ο γύρος είναι το ξεκαθάρισμα για μένα. Νομίζω είμαστε 1-1 στους γύρους. Ακριβώς εσύ, Γιώργο. Από εδώ θα εξαρτηθούν όλα. Πάντα ο καθοριστικός είναι ο τρίτος και τελευταίος γύρος. Πάρα πολύ ωραίο κροσέ, αλλά στον αέρα βέβαια του Χίσεν. Κλειστός και πάρα πολύ προσεγμένος Παπαδόπουλος. Τέλειος. Μάχη και των δύο. Πολύ ωραίο low, ανταποδίδει ένα και ένα. Και ένα πολύ δυνατό χτύπημα. Μπήκανε και δύο πάρα πολύ δυνατά στο τρίτο γύρο. Ο Στέλιος Παπαδόπουλος έχει λίγο μια μικρή περιοχή τώρα με τα χτυπήματα. Ανταποδίδει όμως ο Χίσεν, πρέπει να φύγει από τη γωνία του. Είναι καλά στριμωγμένος. Δέχεται χτυπήματα ο Στέλιος. Ο Παπαδόπουλος. Πολύ ωραίος αγώνας. Γερά σημεία και από τους δύο. Φαίνεται ότι έχουν και πολύ καλά χτυπήματα στα χέρια. Καλή άμυνα του Παπαδόπουλου. Ο Χίσεν όμως δίνει συνέχεια χτυπήματα με κροσέ. Πρέπει να κρατήσει την απόσταση. Ναι, τον κόβει. Κόβει ένα αλλάξιμο του Παπαδόπουλου πάρα πολύ ωραία με κοντινό χτύπημα ο Χίσεν. Ένα low τόσο δυνατό, δεν ήταν και τόσο. Πολύ ωραία στη γωνία τον κρατάει, πολύ δυνατά χτυπήματα του Παπαδόπουλου. Πολύ δυνατά κροσέ. Κι άλλο ένα στο σώμα και δεύτερο στο κεφάλι. Ανεβαίνει ο Παπαδόπουλος, πολύ καλή άμυνα, πάρα πολύ καλή άμυνα. Είναι και δύο αθλητές σε πάρα πολύ καλή φόρμα, Γιώργο. Πραγματικά. Άξιοι διάδοχοι, νηστείες τουλάχιστον του τίτλου και του θρόνου του διαδόγου. Πολλά χτυπήματα ο Στέλιος Παπαδόπουλος και ένα στο κεφάλι και πολλά low. Πολύ καλά τα χέρια του Χίσεν, πρέπει να τα δώσει όμως μέχρι το τέλος. Ο Στέλιος πιέζει αρκετά τώρα. Πραγματικά και έχει πολύ καλή άμυνα. Όλα θα εξαρτηθούν εδώ, πρέπει να ανέβει ο Χίσεν. Ωραίο στο σώμα, ανταποδίδει με χτύπημα στο σώμα μετά το λάξιμο του Χίσεν ο Παπαδόπουλος. Πιο δραστήριος φαίνεται ο Παπαδόπουλος. Παρ' όλα αυτά κινείται πολύ ωραία ο Χίσεν. Καλός, ισορροπισμένος αγώνας. Πάρα πολύ ωραίο ένα αέριο πλάγιο πίσω λάκτισμα. Κλειστός καλά. Ωραία χτυπήματα και από τις δύο τέλος του γύρου. Να δούμε ποιος είναι ο νικητής.